Yeah.
which flows into the Jordan. The ravens brought him bread in the morning and meat in the evening, and he drank water from the brook. But after a while, the brook dried up because there was no rain in the land. Again, the word of the Lord came to Elijah, saying, Arise, go to Zarephath of Sidon and dwell there. Behold, I have commanded a widow there to provide for you. So he arose and went to Zarephath. When he came to the gate of the city, there was a widow gathering firewood. Elijah called to her and said, Please bring me a little water in a cup so that I can drink. She went to get it, and Elijah called after her and said, Please bring me a morsel of bread in your hand. But the woman said, As the Lord your God lives, I do not have any bread, only a handful of flour in a bin, and a little oil in a jar. You see, I am gathering a couple of sticks, so I can go to prepare for myself and my son, that we may eat it and die. Elijah said to her, Take courage and do as you say, but make me a smell cake from first and bring it to me. Afterward, make some yourself and your son. For thus says the Lord, the bin of flour shall not be used up, and the jar of oil shall not run dry, until the day the Lord sends rain to the earth. So the woman went and did it. Thus she and he and her children ate for many days. The bin of flour was not used up, and the jar of oil did not run dry, according to the word of the Lord spoke by Elijah. Now after this, the son of the woman who owned the house became sick. His sickness was so serious, there was no breath left in him. So she said to Elijah, What have I to do with you, O man of God? You came to me to bring my sin to remembrance and to kill my son. But Elijah said to her, Give me your son. So he took him out of her arms and carried him to the upper room where he was staying and laid him on his bed. Then Elijah cried out to the Lord and said, Glory is me, O Lord, the witness of the widow with whom I lodge. You have embittered her by killing her son. Then he stretched himself out of the child three times and called on the Lord and said, O Lord my God, let the soul of this child come back to him. So it happened, and the child cried out. He took the child and brought him down from the upper room of the house and gave him to his mother. Elijah said, Behold, your son lives. Then the woman said to Elijah, Now I know that you are a man of God, and the word of the Lord in your mouth is the truth. Βασιλειών τρίτης το ανάγνωσμα. Εγένε το ρήμα Κυρίου προσιλίου τον θεσβήτην εν το ενί αυτό το τρίτο λέγον. Ωρεύθητη και όφθητη το αγάπ και δώσω τον ιετών επί προσώπου της γης. Και εγένε το ως είδεν αγάπ τον Ηλιού και είπε προς αυτόν. Σύ αυτός ο διαστρέφων τον Ισραήλ και είπε Ηλιού. Πού διαστρέφω εγώ τον Ισραήλ, αλήσει και ο οίκος του πατρός σου, εν το καταλυμπάνιν ημάς Κύριον των Θεών ημών, και πορεύθητε ο πίσω του Βάλ. Και νυν, απόστηλον και συνάθρισον προς με πάντα Ισραήλ, εις το όρος το Καρμήλιον και τους προφήτας του Βάλ, τετρακοσίους και πεντήκοντα, και τους προφήτας των Ανσών τετρακοσίους, εστίοντας τράπεζαν οι Εζάβελ. Και απέστειλε Αχάβης πάντα Ισραήλ και επισυνάγαγε πάντα στους προφήτας εις το όρος το Καρμήλιον και είπεν αυτής Ηλιού, «Έως πότε ημείς φωλανείτε επαμφωτέριστε συγνίες ημών, ή εστί Κύριος ο Θεός, πορεύεστε ο πίσω αυτού, ή δε ο Βάλ αυτός, πορεύεστε ο πίσω αυτού». Και είπεν Ηλιού προς τον λαόν, «Εγώ υπολέλημε προφήτης Κυρίου μονότατος, και οι προφήτε του άνθρωπους σφόδρα πολύ. Πότωσαν ούν ημίν δύο βόας και εκλεξάστοσαν εαυτοίς τον ένα και μελισάντουσαν και επιθέτωσαν επί των ξύλων
και πυρμοί επιθέτουσαν. Και εγώ ποιήσω τον βουν των άλλων και πυρμοί επιθώ. Και εγώ άντε επωνόματι του Θεού ημών και εγώ επικαλέσομαι εν το όνομα την Κυρίου του Θεού. Και έστε ο Θεός όσαν ακούσει εν πυρή ούτως Θεός. Και απεκρίθη πάσο λαός και είπε καλόν το ρήμα ο Ελλάδισσας σήμερον. Και είπεν ηλιού τις προφήτες της Εσχήνης. Εκλέξαστε αυτοίς των μόσχων τον ένα και ποιήσατε πρώτοι και επικαλείστε εν ονόματι Θεού ημών και πυρ μη επιθείτε. Και έλαβον των μόσχων και ποιήσαν ούτω. Και επεκάλουν το όνομα του Βάαλ εκ πρωίας έως μεσημβρίας λέγοντες επάκουσον ημών ο Βάαλ, επάκουσον ημών και ούκην φωνή και ούκην ακρόασης. Και διέτρεχον επί του θυσιαστηρίου που επίησαν. Και γένετο μεσημβρία και εμικτήρισαν αυτούς ηλιού ο θεσβήτης και είπεν επικαλείστε εν φωνή μεγάλη ότι αδολεσχία εστί το Θεό ημών. Και γένετο όσο καιρός έστει του αναβήνε τη θυσία και ούκη ελάλησε ηλιού ο θεσβήτης προς τους προφήτας των προσορτισμάτων λέγω μετάστητε από του νυν και εγώ ποιήσω το κάθομά μου. Και είπε ηλιού προς τον λαόν προσαγάγεται προς με και προσήγαγε προς αυτόν πας ο λαός. Και έλαβε ηλιού 12 λίθους κατά αριθμών των 12 φυλών του Ισραήλ, ως ελάλησε προς αυτόν Κύριος λέγον Ισραήλ έστε το όνομά σου. Και οκοδόμησε τους λίθους και ιάσατο το θυσιαστήριον Κυρίου το κατεσκαμένον και επίησε θαλαά χωρούσαν 2 μετρητάς σπέρματος κύκλωθε του θυσιαστηρίου. Και επέθηκε τα σχίδακα επί το θυσιαστήριον ο επίησε και μέλησε το ολοκαύτωμα και επέθηκε εις τα σχίδακας και στίβασεν επί το θυσιαστήριον και είπε ηλιού λάβετε μη 2 ιδρίας ύδατος και επίχε έδωσαν επί το θυσιαστήριο επί το ολοκαύτωμα και επί τα σχίδακας και είπε δευτερώσατε και δευτέρωσα τρισέψατε και τρίσεψα και διεπορεύεται το είδωρ κύκλο του θυσιαστηρίου και την θαλαά έπλησεν ύδατος και ανεβόησεν ηλιού εις τον ουρανόν και είπε Κύριε ο Θεός Αβραάμ και Ισαάκ και Ιακώβ επάκουσον μου σήμερον εν πυρή και γνώτωσαν ο λαός ούτως ότι σύ μόνος Κύριος ο Θεός Ισραήλ και εγώ δούλος σως και διασέ πεπί κατά αυτά πάντα. Εσύ επέστρεψα στην καρδία του λαού τούτου ο πίστος σου και έπεσε πυρ παρακυρίου εκ του ουρανού και κατέφαγε το ολοκαύτωμα και τα σχίδακας και το είδωρ το εν τη θαλαά και τους λίθους και τον κουν εξέλιξε το πυρ. Και έπεσε πας ο λαός επί πρόσωπον αυτών και είπε αληθώς Κύριος ο Θεός αυτός εστίν ο Θεός. Και είπε ηλιού προς τον λαόν